Τώρα, παιδιά, ποιες μάσκες κάνουν, ποιες μάσκες δεν κάνουν. Και πόσο τις πληρώνουμε. Μάλιστα. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό και αυτό. Περίμενε και τώρα. αυτοί που μας λένε ότι κάνουν πολύ. Περίμενε. Θα φέρω και το κομπιουτεράκι μου. Περίμενε τώρα να δεις τι έχει να γίνει. Πάμε. Έλα, πήγαινε εσύ, Λοιπόν, κάνω εγώ τις πράξεις. Καλημέρα και σε σένα και στον κύριο Δαγρέ που μας φιλοξενεί στο φαρμακείο του. Καλημέρα κύριε Δαγρέ. Λοιπόν, ποια κρατάς? Εγώ αυτή τη στιγμή κρατάω την FFP2. Ποια φοράς? Λοιπόν, υπάρχει FFP2. Περίμενε. Εγώ τώρα φοράω μια κλασική υφασμάτινη μάσκα. Ποια φορά, κύριε Δαγρέ? Περίμενε τώρα, τις έχουμε και τις τρεις. Χειρουργική. Οπότε κρατάς την FFP2, φοράς την υφασμάτινη και ο κύριος Δαγρές φοράει της μίας χρήσεως την απλή χειρουργική. Πάμε τώρα να τις αναλύσουμε. Η FFP2 είναι μίας χρήσεως. Ναι. Λοιπόν, να σας πω το εξής, ότι έχει ξεκινήσει μια πολύ μεγάλη συζήτηση για το ποια τελικά μάσκα πρέπει να χρησιμοποιούμε. Και αυτό λόγω της έλευσης των νέων στελεχών. Μάλιστα. Μετά την έλευση των νέων στελεχών του κορονοϊού και στη χώρα μας. Λοιπόν, πρέπει να σας πω ότι σε αρκετές χώρες, όπως στη Γερμανία, Φερρυπίν, πλέον λένε οι αρχές, δεν επιτρέπεται να φοράτε υφασμάτινες μάσκες. Είναι υποχρεωτική η χρήση της μάσκας μέσα σε σούπερ μάρκετ, μέσα στα μέσα μαζικής μεταφοράς, των FFP2, FFP3 και N95, N95 τις λένε στην Αμερική. Ναι. Λοιπόν, οπότε η μάσκα που φοράω στη Γερμανία δεν φοριέται πλέον. Ωστόσο, η μάσκα του δεν περνάει. Του κυρίου Δαγρέ, ωστόσο, που είναι χειρουργική, περνάει. Ωραία. Είναι οι πλέον ενδεδειγμένες. Κύριε Δαγρέ, έχει γίνει πολύ μεγάλη συζήτηση. Και επίσης γίνεται συζήτηση και για το κόστος. Γιατί καλώς ή κακώς, άλλο κόστος έχει δική μου, άλλο κόστος έχει δική σας και άλλο κόστος έχει η FFP2. Πόσο Εσείς κοστίζει, που είστε ειδικός, κύριε Δαγρέ, πόσο κοστίζει η μάσκα? Πόσο κοστίζει αυτή η FFP2? Ακούστε, η FFP2 πρώτα απ' όλα να ξέρουμε ότι είναι εφάμιλη και ίσως και καλύτερη από την χειρουργική που φοράω εγώ, στο να συγκρατεί τα σωματίδια, τα σταγονίδια αυτά πάνω στα οποία προσκολάται ο ιός και μεταδίδεται. Σε τι ποσοστό? 95% μια συγκεκριμένη διαμέτρου σταγονιδίων. Αυτά τα οποία κυρίως εκρίνονται από του στόματος. Προσέξτε όμως τι γίνεται. Το πλεονέκτημα που έχει είναι ότι εφαρμόζει καλύτερα στο περίγραμμα του προσώπου, άρα προσφέρει μια επιπλέον προστασία. Πλην όμως το κόστος της είναι από 2,5 μέχρι 5 ευρώ το κομμάτι και είναι μίας χρήσεως. Πόσο? 2,5 με 5 ευρώ το κομμάτι. Φωνάζει ο άνθρωπος, 3 βάζω. 3 βάζω. Γιάννη, κύριε Δαγρέ, βάζω 3. Ένα μέσο όρο. Είναι μιας χρήσης? Είναι μιας χρήσης. Άρα λοιπόν, όπως είναι οι χειρουργικές. 3 ευρώ. Επί 4 άτομα στην οικογένεια, επί 4 ίσον 12. Επί 3 μάσκες την ημέρα, 36. Επί 30 ημέρες το μήνα ίσον 1080 ευρώ. 2 αποζημιώσεις ειδικού σκοπού. Ναι, αυτό είναι στην Αυστρία. Ακούστε, στην Αυστρία όμως έχει βγει μια απόφαση από την κυβέρνηση και αυτές οι μάσκες δίνονται σε τιμή κόστος. Όταν λέμε κόστος, σημαίνει ότι κανείς από αυτούς που τις παράγει, τις διακινεί ή τις χορηγεί στο κοινό δεν βγάζει κέρδος από αυτές. Συνεπώς πόσο είναι η τιμή του και κόστους, παρόλα αυτά, κύριε Δαγρέ? έστω και έτσι είναι πανάκριβες. Μπράβο, δηλαδή, πόσο είναι λοιπόν η τιμή του κόστους? Γύρω στο 1 ευρώ, 60 λεπτά, 80 λεπτά, 1 ευρώ, ανάλογα τον παρασκευαστή, το εργοστάσιο. Ναι. Αλλά εγώ αυτή που φοράω παράδειγμα πλέον έχει πέσει τιμή, όπως θυμάστε το λέγαμε παλαιότερα, έχει φτάσει στα 30 με 50 λεπτά το κομμάτι. Ναι. Συνεπώς είναι πολύ πιο εύκολο για έναν οικογενειακό προϋπολογισμό να σηκώσει ένα τέτοιο κόστος. Μια τετραμελής οικογένεια όμως θέλει και πάλι γύρω στα 8 ευρώ ημερησίως, ακόμη και για αυτή την απλή μάσκα που φοράτε. Κύριε Δαγρέ, ναι. Που σημαίνει ότι θέλει γύρω στα 250 με 300 ευρώ το μήνα για να έχει αυτές τις μάσκες. Είχαμε βολευτεί με τις υφασμάτινες, τις πλέναμε, τις στεγνώναμε, τις σιδερώναμε, τις ξαναβάζαμε. Γιατί δεν σου λέω για τα 1080, αλλά και τα 300 είναι απαγορευτικό το νούμερο για μια οικογένεια κάθε μήνα να δίνει αυτό το ποσό. Δεν μου λέτε, είναι μια χρήση η FFP2. Η FFP3... Οι FFP3 είναι πολύ πιο ακριβές. Βέβαια είναι πολύ καλύτερων προδιαγραφών και δεν φτιάχτηκαν για κορονοϊό ή για ιούς. Περισσότερο φτιάχτηκαν για τη χημική βιομηχανία, διότι κρατάει καλύτερα αναθυμιάσεις και σκόνες ειδικές αυτές τις λεπτές, οι οποίες μπορούν να δηλητηριάσουν τον οργανισμό. Πόσο έχουμε? Άρα δεν τις συζητάμε, δεν μιλάμε για αυτό. Μπορεί να κάνουν 8, 10, 12 ευρώ. Δεν συζητάμε τις FFP3. Συζητάμε τις FFP2. Προσέξτε τι γίνεται. Είναι μίας χρήσης. Ναι, όλες είναι μίας χρήσης. Προσέξτε τι γίνεται. Πολλαπλών χρήσεων είναι μόνο οι υφασμάτινες.
Οι υφασμάτινες είναι μια καινούρια κατασκευή, πατέντα θα το έλεγα εγώ, η οποία μπήκε στη ζωή μας μετά την πρώτη πανδημία, όταν πιάστηκε, ευνηδιάστηκε η παγκόσμια παραγωγή μασκών και δεν μπορούσε να παρέχει τις απαραίτητες ποσότητες που χρειάζεται. Μέχρι να ανασυγκροτηθεί λοιπόν, βρέθηκε μια μεσοβέζικη λύση που είναι σίγουρα καλύτερη από το τίποτα, με τις πολλαπλών χρήσεων, οι οποίες όταν έχουν ένα φίλτρο και όταν πλένονται και σιδερώνονται μπορούν να χρησιμοποιηθούν αρκετές φορές και έτσι δεν επιβαρύνεται και υπερβολικά και ο οικογενειακός προϋπολογισμός. Τώρα, στην Αυστρία, από ό,τι μάθαμε, γιατί εκεί ξεκίνησε το μέτρο, είναι η μοναδική χώρα που το έχει κάνει μέχρι στιγμής. Το κάνανε περισσότερο από το φόβο προληπτικά, γιατί ξέρετε και οι κυβερνήσεις πολλές φορές δεν γνωρίζουν ούτε οι ειδικοί πώς να αντιμετωπίσουν κάτι, γιατί είναι η πρώτη φορά που αντιμετωπίζεται ένα τέτοιο φαινόμενο σε μαζική κλίμακα. Για τα στελέχη υποτίθεται τα μεταλλαγμένα που βγήκανε. Πλην όμως, μέχρι στιγμής οι μεταλλάξεις, οι οποίες μεταλλάξεις έτσι κι αλλιώς είναι κάτι αναμενόμενο, είναι κάτι φυσικό που συμβαίνει σε όλους τους ιούς, σε όλους τους οργανισμούς, δεν έχουν δείξει ότι βγάζουν έναν ιό που είναι πιο θανατηφόρος. Βγάζουν κάποιον ο οποίος είναι πιο μεταδοτικός. Και ακόμα δεν μπορούμε να πούμε ότι αυτές θα κυριαρχήσουν έναντι των παραδοσιακών στελεχών. Συνεπώς, μάλλον με μια υπερβολική ζέση, θα έλεγα, με έναν υπερβολικό ζήλο, προέβησαν σε ένα μέτρο. Πριν όμως εκεί πέρα είπαμε το κόστος είναι και διαφορετικό. Να σας πω, πριν φύγει η ελευθερία, δώστε της και ένα ντεπονάκι για να πιάσει ποδοκέφαλος από τις τιμές. Πάντως, δεν γίνεται σε καμία περίπτωση να μας επιβληθεί αυτό το πράγμα εδώ πέρα για να μην έχουμε υπερμετάδοση. Με αυτό το κόστος. Να σας πω την δικιά μου την εμπειρία που γνωρίζω από τον κόσμο που μπαίνει στο φαρμακείο. Εγώ δεν ξέρω πώς θα μπορέσουν οι περισσότεροι από τους επισκέπτες του φαρμακείου, τους ασθενείς άνθρωπους που έρχονται εδώ, να σηκώσουν καθημερινή χρήση μασκών που κάνουν από 2,5-3 μέχρι 5. Βέβαια. Με τις χειρουργικές μάσκες και τις πολλαπλών χρήσεων έχει βολευτεί ο κόσμος, υπάρχει μια ικανή προστασία. Είναι ότι καλύτερο σε, πώς το λένε, σε μεγέθη κόστους αποτελεσματικότητας για να μπορέσει ο καθένας να έχει την προστασία που χρειάζεται. Οι FFP2 μπορούν φυσικά να υπάρχουν 1-2 κομμάτια και να χρησιμοποιηθούν σε περιπτώσεις που κάποιος ξέρει ότι θα πάει σε κάποιο σημείο στο οποίο υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα, υψηλού υλικού φορτίου. Δηλαδή, ας πούμε, να πάει σε ένα νοσοκομείο να επισκεφθεί κάποιον ή να πάει σε ένα σημείο στο οποίο συγκεντρώνεται κόσμος ή μπορεί κάποια μέρα να πάρει το μετρό αν δουλεύει και να τη χρησιμοποιήσει, τέτοια πράγματα. Δεν είναι για οποιαδήποτε χρήση. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα και στην ελευθερία. Τον τεπονάκι μου ξεχάσετε.